Γεια σας. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη εκπομπή, σήμερα είναι μια παράξενη εκπομπή. Σήμερα δεν θα σας ταξιδέψουμε μακριά στα ακρογιάλια της Λέσβου. Σήμερα είμαστε δίπλα σε ένα ακρογιάλι, αλλά πάρα πολύ κοντά. Σήμερα η Πανορεξία γιορτάζει. Σήμερα η Πανορεξία παρουσιάζει την Πανορεξία Ούζου. Σήμερα η Πανορεξία προσκαλεί τους φίλους της. Ελάτε λοιπόν να πάμε μέσα να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, είπαμε να πάμε μέσα, αλλά πριν πάμε στην Πανορεξία Ούζου, πριν πάμε στους μεζέδες, πάμε να χορτάσουν τα μάτια μας εικόνες. Εικόνες για ταξίδια. Η Πανορεξία λέει ταξίδια στη γεύση. Πάμε όμως να ταξιδεύσουμε με εικόνες, με τοπία του Γιώργου Πέρου. Το ξενοδοχείο Λοριέτ φιλοξενεί ένα τμήμα των έργων του Γιώργου Πέρου και πάμε να τα δούμε μαζί. Ελάτε. Γεια σας παιδιά, καλώς ήλθατε. Γεια σας, καλώς σας βρήκαμε. Περάστε. Γεια σου Μιχάλη. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Είστε δικιά μας. Να είστε καλά. Εύχομαι καλό καλοκαίρι. Καλή σεζόν και καλές δουλειές. Εμείς θα πάμε να ταξιδέψουμε μέσα. Δεν θα ταξιδέψουμε έξω. Έτσι. Πάμε Νίκο. Αυτό είναι το ταξίδι. Αυτό είναι το ταξίδι με τα μάτια, την τεχνική, την αισθητική και το χέρι του Γιώργου Πέρου. Βρισκόμαστε στο εσωτερικό του ξενοδοχείου Λοριέτ, το οποίο φιλοξενεί πίνακες, τμήμα μικρό του τεράστιου έργου του Γιώργου Πέρου και όπως βλέπετε και βοηθάει η κάμερα του Νίκου, το ταξίδι είναι ατέλειωτο. Η βάρκα δεν θα πω τα τετριμμένα πάμε στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα. Θα πω όμως ευχαριστούμε Γιώργο Πέρο που συνεχίζεις να μας ταξιδεύεις αφιλοκερδός και με την σπάνια αισθητική που διαθέτεις. Τα λόγια είναι περιττά, δεν νομίζω ότι χρειάζονται περιγραφές ή επιγραφές στα έργα του Γιώργου Πέρου. Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ απολαύστε την εικόνα.
ευχάριστη έκπληξή μου όταν μου έφερε στο γραφείο μου ο Στρατής το βιβλίο του, ανακοινώνοντας μου ταυτόχρονα την απόφασή του να μου αναθέσει την τιμή να κάνω εγώ την παρουσίαση του βιβλίου. Όσοι γνωρίζετε καλά τον Στρατή, θα ξέρετε ότι έχει ένα μοναδικό τρόπο, ταλέντο θα έλεγα, στο να πείθει τον συνομιλητή του προκειμένου να καταφέρει αυτό που θέλει. Έτσι λοιπόν και εγώ, έτσι έγινε και με μένα. Και τώρα να είμαι εδώ μπροστά σας, προκειμένου να κάνω την παρθενική μου παρουσίαση σε ένα βιβλίο, το βιβλίο του Στρατή Πανάγου, «Πανορεξία Ούζου». Ο Στρατής βέβαια καλά να πάθει για ό,τι πω και για ό,τι δεν πω. Όμως εσείς θερμή παράκληση να είσαστε επίοικείς κριτές μου. Δεν ξέρω πόσο καλά γνωρίζετε τον συγγραφέα. Επιτρέψτε μου όμως να σας τον παρουσιάσω όπως τον γνώρισα εγώ μέσα από διάφορες συνεργασίες που είχαμε κατά καιρούς. Θα έλεγα λοιπόν ότι ο Στρατής ο Πανάγος είναι ένας άνθρωπος που δεν μπαίνει σε καλούπια. Κάνει αυτό που λέει και που θέλει, που θεωρεί σωστό, χωρίς να σκέπτεται αν αυτό θα αρέσει σε μερικούς που αρέσκονται σε κολακίες. Θα πρέπει να πω βέβαια ότι αυτό το έχει πληρώσει αρκετές φορές και αρκετά ακριβά, άσχετα αν στο τέλος η ζωή το δικαιώνει. Όσο σαματατζής είναι και κορατατζής είναι στην παρέα, τόσο άνευτος κριτής του εαυτού του και κύρια στη δουλειά του, όταν η δουλειά αυτή τον αγγίζει, κύρια δε όταν ασχολείται με αυτό που λέμε εμείς τουριστική προβολή της Λέσβου. Είναι ένας εραστής αυτού του τόπου, τον οποίον πιστεύω ότι τον υπηρετεί με κάθε δυνατό τρόπο. Για μένα, καθρέφτισμα της ψυχής του, της ψυχοσύνθεσης του Στρατή, είναι η εισαγωγή του βιβλίου του που λέει, επιτρέψτε μου, τα ερεθίσματα δεδομένα, οι παραστάσεις καθαρές, κρυστάλλινες σαν δροσερό νεράκι και οι μνήμες σπηλευμένες ενεξίτερα στο πίσω μέρος του κεφαλιού, έτοιμες να έρθουν δυνατά μπροστά με κάθε αφορμή, με κάθε αιτία. Ξέρεις τι γίνεται? Μπορεί ένα μεγάλο διάστημα να λέγεσαι διάφορα να συμβαίνουν, με μια νοχελική αδράνεια, μια ανησυχητική παθηκότητα και ξαφνικά αντιδράς. Αντιδράς για λιγότερο ή περισσότερο σοβαρά από αυτά που ανεκώσουν τόσο καιρό. Και ο Στρατής Πανάγος αντέδρασε δίνοντάς μας με την Πανορεξία Ούζου μια καταγραφή ενός τμήματος της ζωής και της ιστορίας αυτού του τόπου. Στις λίγες αλλά μεστές σελίδες του βιβλίου του μας σερβίρει εύκολα την ιστορία ενός από τα κυριότερα προϊόντα της Λέσβου. Καταγράφει και απεικονίζει όλες σχεδόν τις ποθοποιίες της Λέσβου και ταυτόχρονα καταγράφει και αποτυπώνει μια επιλεγμένη σειρά οζομεζέδων. Παραδοσιακές συνταγές που γευόντουσαν οι παππούδες μας όταν διαλογιζόταν στον καφενέ τσουγκρίζοντας τα κανονάκια. Επειδή όμως, όπως καταλάβατε, μπορεί να είμαι πρωτάρης στην παρουσίαση βιβλίων, όμως έχω τον τρόπο
για να ξεφεύγω από τις κακατοπιές. Θα σταματήσω λοιπόν εδώ για να αποφύγω λάθη, αλλά κυρίως για να επισπεύσω τον χρόνο σας, που ο ουρανίσκος σας θα γευθεί όλα όσα η κυρία Οσία Μαρίνα, η σύζυγος του κυρίου Πανάγου, και η συναυτό μας έχουν ετοιμάσει. Πιστεύω όμως ότι αυτό το βιβλίο θα πρέπει να είναι σε πρώτη θέση στην κουζίνα όλων των μηρακλείδων Μυτιληνιών και μη, αυτών που αγαπούν το ούζο, ώστε οι νοικοκυρές που αγαπούν τον άντρα τους και το θέλουν να τον ευχαριστήσουν, ξέροντας ότι ο έρωτας περνάει και μέσα από το στομάχι, να το χρησιμοποιούν ανά πάσα στιγμή. Στρατή, ένα μεγάλο ευχαριστώ και για την τιμή που μου έκανες να προλογίσω αυτό το βιβλίο σου. Λυπάμαι αν δεν ανταποκρίθηκα στα... αλλά ταυτόχρονα θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτή τη δουλειά που αποτυπώνει ένα μέρος της ζωής του νησιού μας. Συγχαρητήρια και πάντα τέτοια. Ευχαριστώ πολύ τον Πρόεδρο. Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, δεν περίμενα τέτοια ανταπόκριση. Δεν θα πω ούτε κλισέ, ούτε μασημένα λόγια, ούτε τετριμένα. Όπως βλέπετε δεν κρατάω χαρτιά. Αυτό μπορεί να είναι μια μπλόφα. Ή να μιλήσω πολύ λίγο ή να μιλήσω πάρα πολύ. Λοιπόν, δεν θα παρατείνω την αγωνία, όπως λέω και στις εκπομπές, όταν εγώ γεύομαι όλη αυτή την πανδεσία της συνοδείας του ούζου και του κρασιού. Θέλω να σας πω δύο λόγια μοναχά, αφού ευχαριστήσω τον πρόεδρο του κύριο Μαθιέλη για την τιμή που μου έκανε να προσφωνήσει το βιβλίο. Η αφορμή, είπαμε, έχουμε αίτια, δεν αντιδρούμε, και η αφορμή ήταν τα παγάκια. Όσο αστείο και αν φαίνεται, η αφορμή για να γραφτεί αυτό το βιβλίο ήταν τα παγάκια. Και εξηγούμε τι εννοώ. Μεγάλωσα με ένα παππού Σμυρνιό και με ένα παππού από την Πέργαμο. Εδώ εγκαταστάθηκαν, εδώ δημιούργησαν τις οικογένειές τους και από αυτούς βγήκα κι εγώ. Τώρα πόσο χαίρεστε, πόσο λυπάστε, αυτό είναι δικό σας θέμα. Έβλεπα λοιπόν τους παππούδες με τα κανονάκια, τα 25ράκια, τα 25 δράμια. Πήγαινα στον καφενέ της γειτονιάς να φωνάξω τον παππού. Έλεγε για πάλι φέρτον. Λοιπόν, και μόλις έμπαινα μέσα ήταν ο γλυκάνισος, το ψητό χταπόδι, ήταν οι ελιές οι αλατισμένες, ήταν το τυράκι, ήταν η ντοματούλα, ήταν όλα αυτά τα μεγάλα μικρά που κάναν τη ζωή τους γλυκιά και τους έκαναν να ξεχάσουν τον γάματο της ημέρας. Όλα αυτά με τα χρόνια άρχισαν να φεύγουν, άρχισε να εξαφανίζεται το ούζο με μεζέ, μπήκαμε στη δικτατορία του ταβερνιάρη, θα πάρεις μερίδα γιατί δεν έχει άλλο, και όλα αυτά ήταν οι αιτίες, αλλά η αφορμή ήταν τα παγάκια. Φύγαν λοιπόν τα κανονάκια, φύγαν όλα όσα ξέραμε και όσα συνοδεύανε και άρχισαν να μπαίνουν οι μεγάλες σωλήνες με πολλά παγάκια, ούζο on the rocks και πάει λέγοντας. Αυτή ήταν η πρώτη αφορμή. Βεβαίως το να γίνει ένα τέτοιο εγχείρημα, ένα τέτοιο διπορικό, δεν χρειάζεται μόνο ίδιες δυνάμεις. Υπάρχουν και άνθρωποι που συνοραματίζονται μαζί σου και όχι απλώς σε χτυπάνε στον ώμο, αλλά σε βοηθάνε, σε στηρίζουν και είναι αρρωγοί σε κάθε προσπάθεια. Όταν ξεκίνησα το μήνυο διπορικό με τις εκπομπές, όσοι βλέπετε ή όσοι έχετε ακουστά, άρχισα να ανακαλύπτω αυτόν τον χαμένο παράδεισο. Αυτή την πανδεσία των ουζομεζέδων από πολλά χωριά.
Είναι ένα μικρό δείγμα, πιστέψτε με. Υπάρχουν πάρα πολλά. Δοκίμασα Μάιο μήνα σαλιγκάρια με κιδόνι φρούτο στην Άντισσα. Δοκίμασα στα Χίδυρα με τον Μπεθυμναίο Ίνο κάποιους άλλους μεζέδες, μια σικοταριά και τέτοια πράγματα. Τώρα τα λέω επίτηδες να σας ανοίξω την όρεξη. Δοκίμασα στην Αποθήκα μζιθροπτέλια. Δοκίμασα στον Άβλωνα κρεμμυδοντολμάδες ή σουγάνια. Δοκίμασα πάρα πολλά. Πολλοί από εσάς τα έχετε γευτεί. Δεν θέλω να πειράξω ουρανίσκους σε αυτούς που δεν τα έχουν. Οι ευκαιρίες υπάρχουν ακόμα. Αλλά το ούζο σαν εθνικό ποτό της Λέσβου, εγώ θέλω έτσι να το αποκαλώ, γιατί ούζα υπάρχουν πολλά, Μυτιληνιά είναι συγκεκριμένα. Θέλησα λοιπόν να αποτίσω κι εγώ ένα μικρό φόρο τιμής με την ταπεινότητά μου και με αυτά που έγραψα. Να μην κουράσω παραπάνω, να σας ευχαριστήσω που ήρθατε εδώ στην παρουσίαση της πανορεξίας ούζου και εν το άμα και το θάμα σας παρακαλώ να περάσετε να πιούμε ένα ουζάκι όλοι μαζί. Το βράχνιασμα δεν είναι μόνο από το τσιγάρο, είναι και από τη συγκίνηση, πιστέψτε με. Περάστε λοιπόν να πάρουμε ένα ουζάκι, να γευθείτε τους μεζέδες που η Οσία Μαρίνα, όπως είπε ο πρόεδρος, εγώ τη λέω Αγία, η κουμπάρα μου η Άννα, η πεθαρά μου η Κλειό και άλλοι μαζί, βοήθησα κι εγώ, θέλω να το πιστέψετε. Κάτι έκανα κι εγώ, άλλωστε σας το έχω αποδείξει αυτό ζωντανά σε εκπομπές. Παρακαλώ, απολαύστε το ουζάκι με τους μεζέδες, αισθανθείτε ελεύθερα, είναι καλοκαίρι, είναι η Λέσβος, είναι η Μυτιλήνη και επειδή αν θα σταματήσω εδώ θα θεωρηθώ αχάριστος, είναι άχαρη αυτή τη στιγμή, αλλά δεν πρέπει να μην το πω. Να ευχαριστήσω το Λοριέτ και τους αδελφούς Γιαλούση, τον Δημήτρη και τον Μιχάλη για τη φιλοξενία. Να ευχαριστήσω την ΕΠΟΜ, τον κύριο Κουζινόγλου και τη Μέρη. Η Μέρη ήρθε. Εδώ είναι. Να ευχαριστήσω λοιπόν την ΕΠΟΜ δια των δύο διευθυντών της. Μέρη, συγχώρεσέ με, από την ταραχή ξέχασα το επώνυμό σου. Λοιπόν, την ΕΠΟΜ δεν θέλω να την ευχαριστήσω μόνο για τη σημερινή εκδήλωση. Θέλω να την ευχαριστήσω για όλη την προσπάθεια και για όλη τη στήριξη με τον αγώνα που κάναμε μαζί για να κατεβώ στο Μέγα, για να κατεβώ στην Ερτένα να παρουσιάσω τα ντόπια προϊόντα με προεξάρχοντα το Μίνι, το Φίμι και το Λέσβος. Να ευχαριστήσω τον Περικλή, τον Αλμπάνη, τη Βίλη και την Κλέρη, οι οποίοι όταν μιλήσαμε τον Οκτώβριο το άρπαξαν στην κυριολεξία στον αέρα και είδαν την δύναμη που έχει η τηλεόραση και βοήθησαν και αυτοί ποικίλο τρόπος, δεν είναι της ώρας αυτό. Για τη σημερινή εκδήλωση να ευχαριστήσω τη Home.com Ελλάς του ομίλου Μπενρουμπή, η οποία προσέφερε όλα αυτά τα ωραία σκεύη που θα δείτε όπου έχουν σερβιριστεί. Η Home.com Ελλάς θα δείτε προϊόντα της εντός των προσεχών μηνών, με την οποία θα έχουμε και μια ευρύτερη συνεργασία. Όχι, δεν θα ανοίξω μαγαζί, μην πάει εκεί ο νους σας, αλλά η Home.com Ελλάς βοήθησε πραγματικά για τούτη εδώ την εκδήλωση. Επίσης, να ευχαριστήσω πέραν του κύριο Περικλή Αλμπάνη και κάποιους άλλους στυροπαραγωγούς, τον κύριο Γνάτη Θημέλη, τον κύριο Γιάννη Μιστακέλη. Εάν θα ξεχάσω κάποιον, να με συγχωρέσετε, είπα να μιλήσω εκτός κειμένου. Βέβαια η χορηγή και η αρρωγή είναι πάντα εκεί, αλλά νομίζω ότι δεν ξέχασα τους βασικούς. Σαν σύμβουλος μικρομεσαίων επιχειρήσεων σε θέματα προβολής, οργάνωσης και διαφήμισης, θέλω να σας πω ότι το βιβλίο το αφιερώνω στον μεγαλύτερο και καλύτερο σύμβουλο οικογενειακών επιχειρήσεων και οικογενειακών προγραμματισμών, στη Μαρίνα Πανάγου, τη σύζυγό μου. Σας ευχαριστώ πολύ.
Η εκπομπή που παρακολουθήσατε ήταν μία προσφορά των χορηγών. Αποκλειστική αντιπρόσωπη Λέσβου, Βαμβακάς και ιός όμικρον ε. Ζωοδόχου πηγής 89 Μυτιλήνη. Τηλέφωνο 0251 42 166 και φάξ 0251 47 600. Kia Motors. Rhythm and drums and the boom